γίνει φαβορίτα. Λαγός, Λούις. Δεν φαίνεται πουθενά. Απίστευτο, κυρίες και κύριοι. Διοικητής του σημερινού αγώνα, πρωταθλητής στην κατηγορία του φτερού, ο outsider, ο μακριά λεωφόρος, ο τελείωτος διάδρομος, τέλος πάντων ο πανύψηλος Αιγύπτιος Χαλαλαχαλή. Σε έναν επανάληπτο αγώνα με φοβερές φάσεις, μόνο εδώ, κυρίες και κύριοι, ζωντανά από το γήπεδο του Boxer Yeah. Και τώρα 30 λεπτά διαφημίσεις για αυτοκίνητα, ποτά και στεγαστικά δάνεια. Μην τα χάσετε. Τι με λες τώρα, κέρδισε ο Χαλάλα? Σαν να λέμε να πάλευα εγώ με όλους τους πιλάφιδες και να κέρδιζα. Δεν γίνονται ρε παιδιά αυτά τα πράγματα. Γίνονται, Φίβο. Όλα γίνονται αν έχεις θέληση. Και ο Αιγύπτιος ήθελε να κερδίσει. Ναι, δεν πτωήθηκε από τους μύες και τα προηγούμενα σκορ. Μπράβο του, 1000 μπράβο, είναι φοβερός. Παιδιά, δεν ξέρω για σας, αλλά βλέποντας τον Αιγύπτιο να μεταμορφώνεται από κακομοίρης σε νικητής. Ναι, κι εγώ. Πράγματι. Τι είναι ρε παιδιά, εγώ γιατί δεν... Θα γίνουμε Αιγύπτιοι, Φίβο. Αφού κατάφερε αυτός, ένας και αδύναμος, το γιγαντόσωμο Μεξικάνο, δεν θα είναι δύσκολο να κάνουμε κι εμείς το ίδιο με το Λόλι τον Μποξέρ, αρκεί να καταλάβουμε πού έχουμε πλεονέκτημα και να το εκμεταλλευτούμε. Οπότε όχι μόνο δεν θα κλάψουμε, αλλά θα είμαστε και ατρόμητοι. Οι 4 πανίσχυροι φαραώ της Αιγύπτου. Πρόσεξε, γιατί αυτοί όλοι κατάδυσαν μούμιες. Θα ελισσόμαστε. Ναι, καλά. Θα ξεφεύγουμε, θα ξεγλιστράμε. Σίγουρα. Θα τον δέσουμε κόμπο. Σχεδόν βέβαιο. Και τότε θα κλάψει αυτός. Κι έτσι τα παιδιά, με το ηθικό στα ύψη, ξεχυλίζοντας αισιοδοξία και δύναμη, ξεκίνησαν μια γερή προπόνηση που κράτησε σχεδόν όλο το πρωινό. Αρκετές ώρες αργότερα, οι 4 φίλοι, ψόφιοι και γεμάτοι μελανιές, στέκονταν έξω από τη βαριά σιδερένια σειρώμενη πόρτα ενός σκοτεινού και απομονωμένου γκαράζ. Ακριβώς πάνω από την πόρτα υπήρχε μια λερωμένη ταμπέλα που έγραφε με μεγάλα κόκκινα γράμματα «Απαγορεύεται η είσοδος στους μη έχοντες προσωπικό ιατρό». Τι εννοεί? Εννοεί ότι είναι σίγουρο ότι θα χρειαστεί έτσι. Θα θέλουμε επιδιόρθωση. Πού πάμε ρε παιδιά? Μια χαρά δεν είμαστε, ακέραιοι. Φίβο! Ο σκοπός της σημερινής δοκιμασίας είναι να μην κλάψουμε. Αν εσύ κλαψουρίζεις από την είσοδο ακόμα, δεν έχουμε καμία ελπίδα. Έλα Φίβο, σκέψου ότι τελειώνουμε. Αυτός ο άθλος κι άλλος ένας. Ναι, και έχουν μείνει μόνο 3 ομάδες. Εμείς, οι μπαμπάδες μας και οι πιλάφιδες. Οπότε, αν χάσουν οι πιλάφιδες σήμερα, ο τυχερός καθρέφτης θα πέσει σίγουρα σε καλά χέρια. Γι' αυτό συγκεντρωθείτε και πάμε. Και να θυμάστε τον Αιγύπτιο. Ότι θα είχαμε και για πρότυπο ένα χάλι. Τα παιδιά έσυραν με δύναμη την πόρτα και βρέθηκαν σε έναν φαρδί σκοτεινό διάδρομο. Ο χώρος φωτιζόταν αμυδρά από μια μεταλλική λάμπα που τρεμόπαιζε, ενώ από το ταβάνι έσταζαν χοντρές μεγάλες σταγόνες. Προσοχή! Μην ακουμπάτε στους τοίχους. Έχουν φυτρώσει βριά και λιχίνες. Τι γλίτσα. Ναι, και προσέξτε που πατάτε. Έχει πολλές λιμνούλες με νερό. Νοικοκύρης ο Λόλης. Διασχίζοντας με προσοχή το μακρύ διάδρομο, έφτασαν σε μια ευρύχωρη αίθουσα, το ίδιο υγρή και παγωμένη, στο κέντρο της οποίας ήταν στημένο και φωταγωγημένο με 2 μεγάλους προβολείς ένα παλιό ring. Τα παιδιά έμειναν άναυδα. Δεν είχαν ξαναδεί από τόσο κοντά γήπεδο του box, με τα σκοινιά του, τα φουσκωτά μαξιλάρια γύρω-γύρω, το καμπανάκι για τους γύρους. Μα εκεί που όλοι απορροφημένοι περιεργάζονταν το καναβάτσο, ακούστηκε ξαφνικά. Εσύ ήσουν, Μιχαήλ? Μακάρι, Φίβο, αλλά νομίζω ότι έρχεται ο Λόλης ο Μποξέρ. Ο Λόλης πλησίαζε μουγκρίζοντας, προκαλώντας ένα μικρό σεισμό με κάθε πάτημά του. Γιατί τρέμει η γη κατά από τα πόδια μας ρε παιδιά? Γιατί περπατάει. Φαντάσου το μέγεθος. Ο επόμενος κριτής τους στεκόταν ήδη μπροστά τους. Ήταν θηριώδης. Ένας πραγματικός γίγαντας. Μειώδης, παντοδύναμος, αίτητος. Εγώ, Λόλης, σήμερα δίνω εσάς. Ξεκάθαρα πράγματα. Κύριε Λόλη, γεια σας. Εγώ είμαι ο Κοπέρνικος. Θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε λίγο τους κανόνες του αγώνα? Εγώ δίνω
εσάς. Εσείς δίρει εμένα. Εσείς όχι κλάψετε. Εντάξει, πάμε. Και δύο χερούκλες όρμησαν κατά πάνω τους, έτοιμες να τους ενθλίψουν μόνο και μόνο με ένα άγγιγμα. Τα παιδιά σάστησαν, δεν ήξεραν τι να κάνουν, να κρυφτούν, να τρέξουν, να επιτεθούν, να παραδοθούν. Κάντε ό,τι θέλετε! Απλά μην κλάψετε! Δύσκολο! Πολύ δύσκολο! Να του επιτεθούμε, παιδιά! Δεν έχει νόημα να τον αποφεύγουμε. Παραλίγο. Έχει δίκιο! Πάω! Και ο Κοπέρνικος γύρισε απότομα, βάζοντας ταυτόχρονα μια τρικλοποδιά στο Λόλι, ο οποίος όμως όχι μόνο δεν έπεσε, αλλά ούτε που κλονίστηκε. Δεν καταλαβαίνει τίποτα! Μόνο με μπουλντόζα θα το ρίξουμε! Πρόσεχε, Μιχαήλ! Α, βοήθεια! 1, 2, cross direct, peekaboo, δεξί κροσέ. Παιδιά, πάμε στο σχέδιο Β! Έγινε, αρχηγέ! Με το 1, με το 2, Με το 3! Τα παιδιά όρμησαν στο Λόλι, πιάνοντας γερά τα δυο του πόδια. Ο Λόλις ακινητοποιήθηκε και έπεσε φαρδής πλατής κάτω. Τα καταφέραμε! Τώρα πιάστε τον χειροπόδαρα! Και πιάνοντας ο καθένας τους από ένα άκρο, άρχισαν να τον τεντώνουν. Τεντώνετε, παιδιά! Πολύ μου γκρίζει! Νομίζω ότι εκνευρίζεται! Ναι, επειδή όπου να είναι θα κλάψει. Τεντώνεται! Μα η Δάφνη δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει τη φράση της, γιατί την ίδια στιγμή ο Λόλις ο Μποξέρ, βγάζοντας ένα δυνατό μουγκριτό, σήκωσε απότομα χέρια-πόδια, τεινάζοντας τα παιδιά από πάνω του και στέλνοντάς τα με δύναμη αρκετά μέτρα μακριά. Παιδιά, αν συνεχίσουμε έτσι, μας βλέπω να κολυμπάμε στο κλάμα. Εγώ στα όρια είμαι! Παιδιά, σηκωθείτε! Έρχεται προς τα δω! Εγώ δίνω εσάς. Εσείς κλάψετε. Και bye bye. Τι θα κάνουμε, πλησιάζει! Το βρήκα! Να το δαγκώσουμε! Αν γίνει συγχρονισμένα και από τους 4, δεν μπορεί, θα κλάψει! Ωραία! Έτοιμοι! Ακονίστε δόντια! Με το 1, με το 2, με το 3. Αέρα! Και πάτησαν όλοι τους από μια γέρη δαγκονιά στο Λόλι, ο οποίος όμως ήταν τόσο χονδρόπετσος και παχύδερμος που δεν πήρε χαμπάρι. Δεν καταλαβαίνει τίποτα! Είναι τρελό χωμάρι! Βάστε όλοι σας τη δύναμη! Όχι όλους θα δαγκώνουμε. Πιάσε και η μασέλα μου.